Μόλις ακούω τον έτσι να μου ρίχνει τα κουφά του, πετάγομαι πάνω και του λέω: Μωρή κουφάλα, με τι μαλώνει να πούμε, γιατί εγώ μαλώνω με αυτό. Μόλις λοιπόν το Φλόρι είδε το σπαθί, και ότεψε και αναχώρησε. Λοιπόν, πρώτη φορά είδα Νταΐ να γίνεται τραμ στην τρεχάλα. Και αυτά σας τα λέω, όχι τίποτα άλλο δηλαδή, γιατί τη χάνει στη ζωή να είμαι αρχικατής, πρωτοσύγγελος και πάπας. Όχι πως γουστάρω τη μανούρα δηλαδή, αλλά τη σήμερον ημέρα Ρουφιάνο στο Ρουφιάνο, αγαπά και Λουμπίνα τη Λουμπίνα. Τι έγινε ρε Στέφανε, εμείς μιλάμε να πούμε και εσύ κοιτάξτε με γειτόνισσες ψαράκια τη δανείζω. Πολύ με κόβει ο έτσι. Το είδα, κολόμπα είναι ο κύριος. Μάλλον αδερφή είναι. Στεφανάκη, μην μπερδεύεσαι με αυτά γιατί στο τέλος θα γίνει η φτιάξη και ο εις των άλλων και τα νάπαλη. Μπήκες. Σιγάρε νόντα που θα αφήσουμε να μας πάρει κούρσα και κατέ. Καλά, εγώ στο λέω αδερφάκι μου θα στην καθίσει και θα φωνάζει μπυραλά και θα είναι και μέρα μεσημέρι. Γι' αυτό μακριά. Μωρή ξεφτύλα, καμάκι μας κάνεις. Αναχαθείς, Πινέζα. Να καθίσεις εσύ μωρή παλιόκοντα.